Καλησπέρα σας. Φέτος, στα πλαίσια των πολιτιστικών εκδηλώσεων του χωριού, αποφασίσαμε να ανεβάσουμε μια θεατρική παράσταση, τη σύγχρονη Λυσιστράτη, που είναι κομμωδία του Αριστοφάνη, αλλά είναι μεταφερμένη στη σύγχρονη εποχή. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους ασχολήθηκαν και βοήθησαν στην παράσταση και ιδιαίτερα τα παιδιά του χωριού. Βέβαια, επειδή είμαστε όλοι χωριανοί, ξέρουμε ότι πάντα είχαμε καλά παιδιά. Έτσι, και είναι όλα καλά παιδιά και αυτό μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε να κάνουμε δραστηριότητες για αυτά τα παιδιά. Αυτά ήθελα να σας πω, δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Θα ξεκινήσει τώρα το θεατρικό. Πιστεύω να χαρείτε τα παιδιά σας. Γιώργησε! Λέω! Τι ξεφυσάσεις κι ανέμου μες στα αυτή μου, να με κουφάνεις προσπαθείς ή να με κρυώσεις? Γυναίκες, τι καταλαβαίνετε από προβλήματα εσείς. Η μόνη σας έγνοια είναι ποιος τηλεοπτικός μαντανός τα έφτιαξε με ποιον. Να βάλω να φάμε. Που λες την πίτσα μου, έφτιαξα σήμερα ένα παστίτσιο και μούρλια. Και εγώ και η κίτσα μου ένα μουσακά να γλύψει τα δάχτυλά σου. Δηλαδή να μην βάλω ακόμα. Το μόνο που σας νοιάζει είναι το πότε θα πάω στο κομμωτήριο. Να κουσομπολεύσει το μισό χωριό με το άλλο μισό και να ανταλλάσσετε επισκέψεις. Γυναίκες. Ας το βάλω πάλι στο φούρνο. Εγώ, κυρία μου, έχω προβλήματα, έχω σκοτούρες εγώ. Θα κρυώσει το φαΐ. Ένα ολόκληρο χωριό σε τις πλάτες βασίζεται. Άτλαντας, όχι αστεία. Πρέπει να φουγκράζεις καθημερινώς τις ανάγκες του λαού σου. Να τον εκπαιδεύεις, να τον φροντίζεις, να τον καθοδηγείς. Και δεν είναι καν προεκλογική περίοδος ακόμα. Ο λαός είναι σαν ένα μικρό παιδί. Δεν ξέρει ποιο είναι το καλό του. Και πρέπει να βρεθείς εσύ να του δείξεις ποιο είναι τον ίσιο δρόμο. Σε ποιον άλλο να στρέψει το βλέμμα που δεν μπορεί να το δούνε. Στον οφθαλμίατρο μήπως? Όχι, σε μένα. Στον δήμαρχό τους. Στην κεφαλή τους. Χάι Χίτλερ. Είπες κάτι? Χάλια Χίτρα λέω. Έχουν κολλήσει τα λύπη και δεν βγαίνουν. Καλύπης. Ορίστε πρόβλημα. Εδώ εμείς και εγώ είμαστε. Αυτό είναι το θέμα. Έχεις δοκιμάσει ποτέ να βγάλεις καμένα λύπη? Είδες τι γράφουν οι σημερινές εφημερίδες. Οι κατομερίτες ετοιμάζουν νέα επίθεση. Μια ώρα τρίβεις, βγάζεις φουσκάλες στα χέρια σου, ακόμα εκεί αυτά. Αλλά δεν με ξέρουν καλά εμένα. Οι Γερμανοί θα υπογράψουν μαζί μας. Το ξενοδοχείο θα χτιστεί στη δικιά μας πλευρά. Και μετά σκούπισμα, σφουγγάρισμα, συγγύρισμα και όλα πάλι από την αρχή. Ώστε να γραφτεί ότι υπό της δημαρχίας μου το χωριό απέκτησε παγκόσμιο image. Παγκόσμιο Λυσιστράτη, ακούς? Είπες τίποτα? Τι λέω, κάνεις και τίποτα άλλο εκτός από το να μιλάς. Άγαλμα γυναίκα, άγαλμα θα κάνω τον άντρα σου. Και μετά να δω πως θα τριγνά στο χωριό Καμαρώνης, σαν γύφτικος και φάρνη. Το γύφτικο, ξαναπες. Τι ώρα πήγε? Ήδη 2 και δεν έχεις σερβιριστεί ακόμα το φαγητό. Πώς με κάνεις έτσι βρε Λυσιστράτη? Αλλά έχεις να κάνεις και τίποτα άλλο. Δηλαδή να βάλω να πάμε. Απορώ γιατί δεν το έχεις κάνει ήδη. Λέγε, εσύ δεν ήρθες για καλό. Μ' ακούς? Πήγες εκεί που σου είπα. Έβγαξε το τέκνο του ανομερίου. Δεν σε κατάλαβαν, έτσι. Πού να μου χάθεις ντροπή του κάμπου. Μια σωστή δουλειά δεν μπορείς να κάνεις. Ακόμα και τη Λυσιστράτη. Που λέει ο λόγος, αυτή τη δουλειά να της έβαζα, καλύτερα θα τα πήγαινε. Πάλι δουλειά για τη Λυσιστράτη. Καλημέρα, Κινησία. Πώς και από εδώ τέτοια ώρα? Μην ανακατεύεσαι, γυναίκα, αντρικές υποθέσεις. Έχει χάρη που το έβραζα τούτο 5 ώρες. Αλλιώς κολάρο θα στο φόραγα. Λέγεσαι. Άσχημα τα πράγματα, δήμαρχε. Οι κατομερίτες τις έχουν σίγουρους τους Γερμανούς. Είναι, λένε, ζήτημα χρόνου να υπογράψουνε. Σκατομερίτες προδότες! Και τότε στην κατοχή συμμάχησαν με τον εχθρό και τώρα πάνε να παραδώσουν τα τιμημένα χώματα. Μα δεν ήταν, δήμαρχε, να υπογράψουμε εμείς μαζί τους. Κινησιά, χλιαρής ο σκόπος. Τι μας είχες πει να δεις?
Μη φοβάστε να πουλήσετε. Οι Γερμανοί είναι φίλοι μας. Μαζί τους θα πλουτίσουμε. Θα αξιοποιήσουμε τουριστικά το χωριό μας. Θα γίνουμε κι εμείς οι Κάνες της Ελλάδος. Κινησία, το βλέπεις, το δω. Τι ωραία λόγια, βρε Δήμαρχε. Και Εσκιμώους να αγοράσουν ψυγείο θα έπιθες. Έχω κι άλλο, δεν σου φτάνει το ένα. Ένα πράγμα μόνο φοβάμαι από όσα είπες. Ότι θα γίνουμε Κάνες. Δηλαδή, Τι είναι πάλι τούτο. Δεν θα μας λέει ο ένας, κάνε εσύ αυτό, κάνε εσύ το άλλο. Και εμείς θα πρέπει να τις υπακούσουμε. Κινησία, Ορίστε. καλύτερα να τρέξεις παρά να μιλάς. Δηλαδή, Παρακάτω, πήγαινε παρακάτω. Έχεις να μου πεις τίποτα άλλο? έχω κι άλλα. Τι, πιο μεγάλα? Θα χάσεις την μπάλα, σε λέω. Κάτσε μισό λεπτό να προετοιμαστώ. Πες μου, αλλά με το μαλακό. Με το μαλακό. Λοιπόν, Δήμαρχε, ξέρεις εκείνο το δασάκι που μας χωρίζει τους κατομερίτες? Εννοείς το δικό μας δασάκι? Ναι, έστω. Πόσα χρόνια το διεκδικούμε και εμείς και αυτοί. Από τότε που ο προ πάπους μου ο Παπαλάμπης άφησε το προ πάπου του δημάρχου του Θρασίμαχο, τρομάρα τον έκανε και δήμαρχο, να βόσκει τα πρόβατά του στο δικό μας δασάκι. Τι? Το δασάκι. Τι το δασάκι? Ο παππούς. Και η γιαγιά, Κινησία, πας καλά? Καλά έκανε. Ποιος? Ο παππούς. Ποιος παππούς? Ο παπάς. Ο παπάς ο Παχής. Πάχης ήτανε. Κινησία, Ορίστε. δεν το γλιτώνουμε σήμερα. Ποιο? Εγώ το κεφαλικό και εσύ το ξύλο. Μα! Λέγε! Δηλαδή! Γρήγορα! Εγώ! Τώρα! Το δασάκι το παίρνουν οι εκατομμυρίτες. Έχει βγει όλος ο τόπος. Θα της το παραχωρήσει η κυβέρνηση μέχρι το τέλος του μήνα. Ετοιμάζουν και φράχτη λένε, για να μην μπορεί κανένας ανομερίτης να μπει μέσα. Πάλι καλά που μου το έφερε μαλακά. Αλλιώς και το δασάκι θα χάναμε και το δήμαρχο σήμερα. Είναι βλέπεις και ο βουλευτής δικός τους, κατομερίτης, γέννημα θρέμα. Μη μου το θυμίζεις, σκατομερίτη στη Βουλή, γι' αυτό πάμε κάτω. Αφού κύριε Πέμπτη σήμερα. Λοιπόν, Δήμαρχε, δεν θες τίποτα άλλο, να πηγαίνω κι εγώ σιγά σιγά. Κι άλλο, 4 υπογλώσσια κατάπιε. Άσε, φύλαξε κανένα καλό μαντάτο και για αύριο. Όχι, με συμφορά. Τι, λερωθηκές? Ενώ είσαι καμωμένος για τα μεγάλα και τα ωραία, Άντε πάλι γνωστή γλιστρίδα. η μοίρα και η τύχη σε πετούσα τάρταρα. Τι έγινε πάλι και έχουμε αρχαία τραγωδία σήμερα? Το χάνουμε. Το μυαλό σου σίγουρα. Τι, Το δασάκι. άντε πάλι. Όχι, όχι. Αυτή τη φορά είναι οριστικό. Θα δοθεί στους σκατομερίτες. Ξέρεις πόσα χρόνια ακούω τα ίδια και τα ίδια. Πότε ανήκει σε εμάς, πότε ανήκει στους κατομερίτες. Αυτό δεν είναι δάσος πλέον. Μπαλάκι του τένις είναι. Αλλά δεν με ξέρουν καλά εμένα. Πάνω από το πτώμα μου θα περάσουν για να το πάρουν το δασάκι. Ένα βουλευτή έχουν αυτοί. 10 θα πιάσουμε εμείς. Κράτα τους, μόνο μη σου φύγουν. Τόσα χρόνια υπό της δημαρχίας μου και να γίνει κάτι τέτοιο. Απαράδεκτο, αδιανόητο. Ανόητο. Είπες κάτι? Φυσικά και είπα. Έχετε και ασχολείστε όλη την ώρα με αυτό το δασάκι. Αντί να βλέπετε τα προβλήματα του τόπου μας. Είναι δυνατόν? Έχεις τα καταλόγιστο Λυσιστράτη, λόγω φίλου. Γυναίκες. Οι γυναίκες είναι ικανές για περισσότερα από όσα νομίζεις. Δώσε μας μία μέρα την εξουσία και ας σου πω εγώ για πότε λύνουμε τα προβλήματα του δάσους. Την εξουσία σε εσάς. Και δεν τη δίνω καλύτερα στον Κινησία. Και σου πω και στο Θρασίμαχο. Και όσο εσείς ασχολείστε με σαχλαμάρες, δεν βλέπετε ότι το μόνο που χρειάζεται το δάσος είναι προστασία. Αλλά μια φωτιά θα μας σώσει. Να δω τι θα κάνετε αν καεί το δάσος. Τι είπες τώρα? Τι είπα? Τόσες πυρκαγιές στην Ελλάδα κάθε καλοκαίρι. Δεν βλέπεις τι γίνεται. Έβγαινε Λυσιστράτη. Άξια είσαι σύζυγος του Δημάρχου των Ανομεριτών. Θα το κάνεις τελικά, θα το προστατέψεις? Όχι. Τότε τι? Θα το κάψω. Θα το... Κάψω, ναι, Λυσιστράτη, τέλεια λύση. Έτσι δεν θα μπορούν να το εκμεταλλευτούν οι κατομερίτες. Άσε που μπορεί να κατηγορηθούν και σαν εμπριστές. Πρόβλε δεν εννοείς. Το μόνο πρόβλημα είναι πώς οργανώνεις μια φωτιά. Υπάρχουν επαγγελματίες για αυτή τη δουλειά. Και αν πόσα παίρνουν. Πάει με το στρέμμα με την ώρα εργασίας. Πρόβλε σου μιλάω. Έχω κάποια λεφτά στην άκρη για ώρα ανάγκης. Ελπίζω να φτάνουν. Εάν δεν φτάνουν, θα αυξήσω τους δημοτικούς φόρους. Θα βγάλω ειδικό δίσκο στην εκκλησία.
Θα κάνω κάποιον έρανο, βρε αδερφέ. Όλοι πρέπει να συνεισφέρουν. Είναι για το κοινό καλό. Πρόβουλε. Είπες κάτι? Α, ναι. Έβγαινε στη στράτη. Η ιδέα ήταν δική σου, η νίκη θα είναι δική μας. Δεν θα σε αφήσω να το κάνεις. Ούτε εγώ θα σε αφήσω, αγγελέ μου. Τώρα που κατεβάζεις τόσο καλές ιδέες. Παιδάκι μου, δεν θα σε αφήσω να κάψεις το δάσος. Ξέβιασε πάλι περιβαλλοντική συνείδηση. Το δάσος και το περιβάλλον. Άκου εκεί νέα μόδα τώρα, το περιβάλλον. Είναι και επικίνδυνη η μπλέξη στις δουλειές μας. Όλες τις βρώμικες δουλειές πρέπει να τις εμποδίζει η συνείδησή μας. Βρώμικες, ποιες βρώμικες? Εμείς με τα χέρια μας θα λερώσουμε. Άλλος θα την κάνει τη δουλειά. Τόσο το χειρότερο. Ούτε το θάρρος να αναλάβεις ευθύνες σου δεν έχεις. Καημένε. Βρε, η Τούλα έβγαλε και γλωσσούλα. Λυσιστράτη, άντε στην κουζίνα σου και άσε τους άλλους να κάνεις μια αυτά. Είδα πως τα φρόντιζαν τόσο καιρό. Άντε, βάλε να φάμε τώρα. Γιατί με τόσο που λες με έχουν πιάσει τα γέλια. Δεν με πιστεύεις ότι θα το κάνω. Ποιος θα με εμποδίσει? Εσύ? Κατομερίτες ή αστυνομία? Όχι, εγώ. Τι λες, μωρέ? Άντε, σε λέω βάλε να φάμε. Καλά. Ας βάλω. Αλλά τέρμα οι σούπες και οι ιστορίες. Πάμε στο ψητό. Γυναίκες, είμαστε όλες εδώ? Καλά. Μια πιο λογική ώρα δεν μπορούσατε να βρείτε. Έπρεπε να κουβαλήσετε μέσα μαύρα μεσάνυχτα. Και στο δάσος, βρε Καλονίκη. Ξέρεις ότι ο Βέρμου είναι πολύ ευαίσθητος στις πευκοβελώνες. Τώρα δείτε, δεν ξέρω στο Κατομερίτησες και ανομερίτησες. Πάει καιρός που έχουμε να συγκαλέσουμε συμβούλιο. Α, συμβούλιο έχουμε πάλι. Χάθηκε να κάνουμε κανένα πάρτι. Δεν μου το λέγατε να φορούσα κάτι πιο κατάλληλο. Μα και εσύ, Χρυσή μου, με το λαμέ και το δεκάποντο στο δάσος. Ο Χριστός και η Παναγία. Άσε που το λαμέ ήταν της μόδας πρόπερση. Λέω λοιπόν, γυναίκες, ότι μεγάλο κακό θα συμβεί αν δεν κάνουμε κάτι. Κακό. Κλείνει το κομμωτήριο. Τελειώνω τις ματιές. Έμαθαν για μένα και το φούρναρι. Μεγάλο κακό θα συμβεί από στον εγκεφαλιά των αντρών μας. Τι θα γίνει? Και από αδιαφορία δική μας. Πες μας καθαρά, Λυσιστράτη. Τι ετοιμάζονται να κάνουν πάλι τα καμάρια μας? Να κάψουν το δάσος. Να κάψουν το δάσος! Το δάσος, μα γιατί? Μα χρειάζονται την πλακή σε ιδεολόγηση, γλυκιά μου. Ο εκλεκτός μου σύζυγος είχε την ιδέα να κάψει το δάσος για να μην το έχει κανένα χωριό. Ή έστω οι δύο δήμαρχοι. Αχ, ο δήμαρχος! Έχετε δει τώρα τελευταία το θρασίμαχο? Τι ποντίκια είναι αυτά και ένα μαύρισμα θεός! Καλέ τι Θεός, αν δεν ήταν το σολάριου. Στο θέμα μας τώρα. Λοιπόν, θα τους αφήσουμε να καταστρέψουν τον τελευταίο πνεύμονα της περιοχής μας. Όχι! Θα τους αφήσουμε να καταστρέψουν το μέλλον μας, το μέλλον των παιδιών μας. Όχι! Να μας νομίζουν αδύναμες και φοβισμένες. Όχι! Συμφωνώ. Γι' αυτό μία είναι η λύση. Πορεία διαμαρτυρίας! Απεργία πείνας. Δεν θα είσαι με τα καλά σου. Να καλέσουμε τα κανάλια. Αχ ναι, θα σκάσουν από τη ζήλια τους ξαδέρφες μου στην Αθήνα. Όχι, γυναίκες, μία λέξη θα σας πω. Κατάληψη. Σε τι? Στο δάσος. Κατάληψη στο δάσος. Πού ακούστηκε? Εμείς θα το κάνουμε να ακουστεί και όχι μόνο. Τι, έχει κι άλλο. Θα ντυθούμε κι λοκατζίδες. Αποχή. Τι, αυτή που πιάνει τις πεταλούδες. Συγκεντρώσου, αυτή είναι η απόχη. Στην αποχή, πώς να σου το πω, δεν κάνεις αυτά που κάνεις συνήθως. Ή όχι, στάσου. Κάνεις αυτά που συνήθως σου λένε οι άλλοι να μην κάνεις, αλλά όταν τα κάνεις είναι σαν να μην τα κάνεις. Απλώς. Πιο καλά καταλαβαίνω αυτό με τις πεταλούδες. Αποχή θα πει να αρνιόμαστε να εκτελέσουμε τα συζυγικά μας καθήκοντα, κορίτσια. Δηλαδή, όχι πια σκούπισμα. Και σιδέρωμα. Και σφουγγάρισμα. Και μαγείρεμα. Ακριβώς. Ζήτω! Απόχη! Λυσιστράτη! Λυσιστράτη! Πότε αρχίζουμε? Από μεθαύριο, κορίτσια. Αύριο έχω ραντεβού για τάβλες. Τώρα αρχίζουμε. Τώρα αμέσως. Δηλαδή, θα κοιμηθούμε εδώ. Και οι άντρες μας, τα παιδιά μας. Όταν εννοούμε αποχή, εννοούμε γενική αποχή. Από όλα τα συζυγικά μας καθήκοντα.
Ορίστε. Πώς είπατε? Δεν άκουσα. Λοιπόν, κορίτσια, καλά τα είπαμε, καλά τα φωνάξαμε. Άντε να φεύγουμε σιγά σιγά γιατί με έχουν πάει και τα κουλούφια. Ναι, και εγώ έχω ξεχάσει να κλείσω το θερμοσύφωνο. Παρανάλαμα θα γίνουμε. Γυναίκες! Τόσο εύκολα καταλείπετε τον αγώνα. Η Λυσιστράτη έχει δίκιο. Μόνο αν είμαστε ενωμένοι σαν γροθιά μπορούμε να πετύχουμε το στόχο μας. Εξαιρέσεις σε δάχτυλα γίνονται. Δηλαδή, Να έλεγα νιώπαντροι, με ένα δάχτυλο πάνω, ένα δάχτυλο κάτω στη γροθιά μας. Δεν βλάπτει, Πού να αφήσω τον κινησία μου μόνο και να τρέχω στα μπουρνάρια και στις ράχες. Ή όλες ή καμία, κοριτσιά. Αποφασίστε. Καλά που τα έλεγε ο πρόπουλος. Οι γυναίκες μόνο για την κουζίνα είναι χρήσιμες. Μα αποχή και κατάληψη θα πετύχει. οι άντρες μας μόνοι τους ούτε μια εβδομάδα δεν θα αντέξουν. Κορίτσια, η δύναμη δεν είναι ούτε στο φύλο, ούτε στην καταγωγή, ούτε στην ηλικία. Εμπρός, είστε μαζί μου. Ναι! Όχι. Το πρώτο στάδιο ολοκληρώθηκε. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Είσαι σίγουρος ότι είναι εδώ? Αχ, Δήμαρχε, αναγνώριζα παντού το άρωμα της Μυρίνης μου. Σωστό κυνηγόσκυλο. Σε ποθώ. Παρδόν. Το άρωμά της, σε ποθώ. Λέω κι εγώ τόσο πολύ του λείψη Μυρίνη. Μάτι δεν θα κλείσε το πουλάκι μου. Αλλά κι εγώ ξύπνιας όλη την ώρα. Καλά που είσαι ξύμιος στον ύπνο σου. Γιατί στον ύπνο σου ύπνος σκέτος. Δήμαρχε, βλέπω κάποια να πλησιάζει. Πες μου ποια είναι να πάρω ανάλογο ύφος. Λοιπόν, ψηλή δεν την έλεγες. Αλλά ούτε και κοντή. Χοντρή, μπα, οπωσδήποτε όχι λεπτή. Τα μαλλιά της προς το καστανό. Όχι, ξανθό. Στάσου, μαύρο ή κόκκινο, ένα από τα δύο. Θα σε γελάσω. Είναι πάντες γυναίκα σίγουρα. Δηλαδή, μάλλον. Κινησιά. Ορίστε. Μάτι του έχεις, από εδώ πώς θα σε πήραν στην αεροπορία. Αχ, τα μέσα με φάγανε, Δήμαρχε. Απ' τον άντρο και εσύ, εμάς καλύτερα. Αμάν, η Λυσιστράτη. Κινησιά, ακίνητος, αγέλαστος, αμίλητος. Θα παίξουμε. Ναι, τη γάτα και το ποντίκι. Και εγώ θα κάνω. Μόκο. Καλώς ήρθατε, Δήμαρχε, στο φτωχικό μας. Σε τι οφείλουμε την τιμή? Λυσιστράτησε με τα καλά σου. Όχι καλέ, κάτι απλό φόρσα και ήρθα. Δεν ήξερα ότι έχουμε επίσημο καλεσμένο. Λυσιστράτη, σύνελθε. Δεν φτάνει το ρεζιλίκι μας στους άντρες του χωριού. Έχεις μπλέξει και τις γυναίκες αυτή τη... Διαμαρτυρία. Όχι. Αντίδραση. Όχι. Κινητοποίηση. Όχι. Βλακεία. Πρόσεξε πώς μιλάς. Δεν είσαι στην έδρα σου. Και τι να φοβηθώ, τα πουρνάρια και τα έλατα. Βλακεία βέβαια. Άκου εκεί να σώσουμε το δάσος. Μπορώ ποιος είναι πια γαδός, εσύ που το σκέφτηκες ή οι άλλες που σε ακολουθούν. Ήρθες εδώ για να διαπραγματευτείς ή να βρήσεις? Ήρθα εδώ για να φέρω τη γυναίκα μου στα συγκαλά της. Να τη συνετήσω. Κι αν δεν θέλει να συνεχιστεί. Τότε θα ακολουθήσω τους παραδοσιακούς και σίγουρους τρόπους. Τι μας λες, δηλαδή? Θα σε σύρω από τα μαλλιά στο σπίτι. Έχω και τον Κινησία εδώ να βοηθήσει. Κινησία. Καλέ. Αναπνέει τούτο. Δεν το βλέπω και πολύ καλά. Άστον αυτόν. Βρίσκεται στη φυσική του κατάσταση, του όρθιου φυτού. Εμείς να δούμε τι θα κάνουμε. Πού είχαμε μείνει? Α, ναι. Το σούσιμο. Μόνο πρόσεξε λίγο το μαλλιά μου γιατί εσύ θα πληρώσει το κομμωτήριο. Με ειρωνεύεσαι, Λυσιστράτη. Για να μην κάνω τίποτα χειρότερο. Ακούς, Κινησία. Η Λυσιστρατούλα μας απειλεί. Η γατούλα έβγαλε και νύχια. Σιγά, μόνο μη γρατζουνιστείς. Κινησία, έλα εδώ. Κινησία, κουνήσου. Τι τραβάω ο δήμαρχος. Έλα, Κινησία, κέρδισες, άντε. Κέρδισα τι? Έλα εδώ και θα σου δείξω. Πάρε αυτό και το υπόλοιπο βραβείο θα γυρίσουμε. Άντε, βάλε τώρα ένα χεράκι. Όχι σε μένα, βλάκα, πήγαινε πιάσε τη Λυσιστράτη. Μπροστά σου, Δήμαρχε. Ντρέπομαι. Κινησία, Ορίστε. το κάνεις επίτηδες. Ποιο? Αυτό. Έλα εδώ. Είσαι σίγουρος ότι δεν θα έρθεις με τον καλό τρόπο, γιατί ξέρουμε και τον άλλον. Με αυτόν τον τρόπο περιμένω τόση ώρα. Εντάξει, Λυσιστράτη, τέρμα τα αστεία. Πράγματι, πρόβλε, τέρμα τα αστεία. Πες αλεύρι. Ορίστε. Η Καλονίκη σε γυρεύει. Τσα. Και η Λαπιτό. Τσου. Και η Ανδροτούλη. Και η Μυρίνη. Και η Αγκινόη. Να συνεχίσω. Λυσιστρατούλα, τι πας να κάνεις? Τίποτα, απλά ακολουθώ τις παραδοσιακές και σίγουρες μεθόδους. Δηλαδή. Λυσιστράτη, σύνελθε. Τον άντρα σου, την κορώνα του σπιτιού σου. Κορώνα. Δεν έχουμε βασιλεία εδώ, κύριε. Δημοκρατία. Δημοκρατία των γυναικών. Ψήφου!
Δήμαρχε, θα φάμε πολύ ξύλο ή πάρα πολύ ξύλο, για να ξέρω αν φτάνουν και οι γάζες και για τους δύο. Σκάσε ζωονάκου ξύλο από γυναίκες. Ρε Λυσιστράτη, για να δάσω όλα αυτά. Τόσα δάση καίγονται κάθε μέρα. Ένα πάνω, ένα κάτω. Έχεις δίκιο, πρόβλε. Αυτό το δάσος όμως δεν θα καεί. Θα σε κάψει. Βουρ, γυναίκες! Επίθεση! Τι λες, θα έχουμε και συνέχεια? Όπως κάθε καλή ταινία άλλωστε. Τι θα έχει το μενού τώρα? Τα μεγάλα μέσα. Δηλαδή? Πάμε, θα σου πω, στον δρόμο. Εφαλόκρατε! Κάθερες. Ορίστε. Δεν πιστεύω να στη κανένα μάτι. Τέτοια ώρα ποιος κυκλοφορεί, όλο στο καφενείο είναι. Μάλιστα, τι είναι αυτά. Μαλακτικό χωρίς πράσινο σαπούνι. Αφού ξέρεις ότι έχω ευαίσθητη επιδερμίδα. Μα ήταν σε προσφορά, στα 2 δώρα μια σειρά ματαλάκια. Οι πάνες του μωρού. Τέλειωσαν αύριο πάλι. Και με τι θα το αλλάζω τώρα εγώ μαμπελόφυλλα. Δεν είναι κακή ιδέα. Άρε καλονίκη. Έφυγες και μ' άφησες εδώ χαροπίνη κοκκυρούλα. Πού θα πάει όμως, δεν θα γυρίσεις. Τότε να σε δω. Τι να πω κι εγώ, 4 με περιμένουν στο σπίτι ζωή να έχουν. Μέχρι να κοιμηθεί το ένα, ξυπνάει το άλλο. Και όταν κλαίνε όλα μαζί, χώρο διατρικάλων. Σόπα. Νομίζω ότι κάποιος έρχεται. Εσύ είσαι δήμαρχε. Καλημέρα. Τι βλέπεις τι καλή. Στραβή και ανάποδη είναι. 2 που κάμισα έκαψα σήμερα. Και άλλα 2 που έκαψα εγώ εχθές 4. Δήμαρχε, αρχίζουμε να έχουμε σοβαρές απώλειες. Είναι μόνο ζήτημα χρόνου. Να κάψουμε και τα υπόλοιπα. Να έρθουν οι γυναίκες στα συγκαλά τους. Και μέχρι τότε τι θα κάνουμε. Υπομονή, είμαστε άντρες εμείς, των ισχυρών φίλων. Φαντάσου πόσο θα καίγαμε αν ήμασταν το ανίσχυρο. Άλλωστε, ανέθεσα στον Κινησία σήμερα μια επικίνδυνη αποστολή. Θα πάει να φέρει αντιπροσωπεία των κατομερίτων. Τι θέλουν αυτοί εδώ, βρε δήμαρχε, δεν μας φτάνουν τα δικά μας τα χάλια. Και αυτοί τα ίδια περνάνε. Συντάχθηκαν οι κατομερίτες με τις δικές μας, τα ύστερα του κόσμου. Αφού οι γυναίκες μας κήρυξαν πόλεμο, χρειαζόμαστε συμμάχους. Και έτσι θα καταφύγουμε ακόμα και στον εχθρό μας. Μα τι μπορούν να μας προσφέρουν. Πάνες μήπως. Όχι, ιδέες. Εγώ πάντως θα προτιμούσα τις πάνες. Τι ακούω. Βήμα ταχύ, ελαφρώς κουτσεμένο, μια δόση βλακεία στο δρασκελισμό. Α, έρχεται ο Κινησίας. Καλώς ένα και ας άργησε. Καλημέρα κύριε Δήμαρχε. Γεια σου Φαλόκρατε. Τι γίνεται Αριστοκλέον, όλα καλά? Είδα τα χωράφια σου. Καλή σοδιά θα έχεις φέτος. Κινησία πήγες εκεί που σου είπα. Λίγο λίπασμα χρειάζονται, ξέρεις από το καλό. Και το μυαλό στο ίδιο, αλλά δεν το κάνουμε θέμα. Είπες τίποτα Δήμαρχε? Καλώς τώρα, πήγες εκεί που σου είπα. Και γύρισα. Πάλι καλά που βρήκες στον δρόμο. Τι σου απάντησαν. Δεν ξέρω. Απάντησαν δεν ξέρω. Αλήθεια. Αλήθεια, εγώ. Ποιος να ξέρει, εγώ δεν ξέρω. Να ξέρω τι. Κινησία ξεράδια. Πήγες εκεί που σου είπα. Ναι, Και τι είπαν. Είπαν κάτι. δεν απάντησαν. Δεν απάντησαν τίποτα. Πόσα απάντησαν ότι είσαι ένας ξεμοραμένος τρελόγερος που ούτε τη γυναίκα του δεν μπορεί να κουμαντάρει. Και πως δεν ήταν στη θέση σου, πέτρα θα πέραγαν στο λαιμό και θα πήγαιναν να φουντάρουν. Ρε, χωρατατζή. Τέτοιο ρεζίλι άντρας. Χωρατατζής ο άτιμος. Φουστάνια λέει πρέπει να φορέσει. Και όχι πουά, γιατί θα τον παχαίνουν. Αλλά ούτε και ριγέ, γιατί θα τον κοντένουν. Και αφού είναι ήδη με ξερδεξιά, φαντάσου πώς θα φαίνεται. Σας καμπώ. Εντάξει, Κινησία, εντάξει. Λοιπόν, δεν είπα κάτι άλλο για το θέμα μας. Είπαν ότι θα το μιλήσετε μόλις συναντηθείτε. Δηλαδή με καλούν να πάω. Πού? Στο κατομέρι. Και αυτοί εδώ? Ο Αριστοκλέον Κεφαλόκρατος. Ας να αλλάζουν πάνες. Όχι, λέω για τους άλλους. Το Θρασίμαχο, το Θεγελέοντα και τον Υπογίνη. Είναι εδώ. Τι λες βρε Δήμαρχε, τους βλέπεις πουθενά. Και μετά εμένα λέει κουτό. Λοιπόν, Θεέ μου, αφού δεν του έδωσες μυαλό, δώσ' μου τουλάχιστον υπομονή σε μένα να τον αντέξω. Κινησία, κοίτα με βαθιά στα μάτια. Όχι τόσο αγόρι μου, θα λιθορίσουμε, όχι τόσο. Λοιπόν, είναι εδώ στο χωριό. Γιατί μιλάμε συλλαβιστά. Κινησία, τάμα θα κάνω μέχρι να μιλήσεις. Ήρθαν εδώ πέρα εκατομμυρίτες. Εδώ και ώρα. Και πού τους έχεις. Στο σπίτι σου. Άντε πάμε τότε. Πράγματι, Δήμαρχε, πολύ καθυστέρησες. Έχεις ανθρώπους και σε περιμένουν. Κινησία, Ορίστε. για σήμερα σου έχω άλλη μια αποστολή. Και σεν. Για την υπόλοιπη μέρα, μη βγάλεις άχνα. Μη σου πω για την υπόλοιπη εβδομάδα. Δεν καταλαβαίνω. Αλίμονο. Άντε πάμε. Λες να καταφέρουν τίποτα. Δύσκολα τα πράγματα, Αριστοκλέον. Προβλέπω να καίμε πολλά πουκάμισα ακόμα.
Ήταν η Μαρία που είχε. Πήγαινε πες να πω. Ήταν η Μαρία. Χαιρετώ το μεγαλύτερο θρασίμι της χώρας. Ναι, παιδιά, μίλησε κανείς. Βλέπω έφερες και παρέα, τόσο πολύ με φοβάσαι. Φέρε και τη μαμά σου, ρε. Α, εσύ είσαι πορδόβουλε, κοίταξε να δεις ρε παιδί μου. Δεν ήξερα ότι μιλάνε και τα ραπανάκια τώρα, ρε. Αφού βρήκαν φωνή και τα βλήτα. Στο θέμα μας τώρα, φτάνουν τα κομπλιμέντα. Ναι, να μ' απαλλάξει από την παρουσία σου μια ώρα αρχίτερα. Έμαθα ότι έχεις κάποιο προβληματάκι με τις γυναίκες του χωριού σου. Δηλαδή, οι δικές σας πάνε πίσω, θες να μου πεις. Και ότι η Λυσιστράτη τις έχει σηκώσει όλες να κάνουν τις επαναστάτριες. Σου λέει τίποτα το όνομα. Παρακάτω, πήγαινε παρακάτω. Έχεις κάτι να προτείνεις? Ρε πασάκα μου, με τις γυναίκες ένα μόνο πράγμα πιάνεις. Σου το έχω πει χιλιάδες φορές. Το μπλα μπλα. Διαπραγματεύσεις. Μπα, το δοκίμασα, δεν έπιασε. Δεν θα έχεις το κατάλληλο δόλωμα, ρε. Και ποιο είναι αυτό? Εγώ, ρε. Εσύ βέβαια, καλύτερος από σκουλίκι. Και γιατί δεν μου το έλεγες τόσο καιρό που χρησιμοποιώ σκουλίκι στο ψάρεμα. Καλά, τώρα με κοροϊδεύεις. Θες αποδείξεις, θες πρόσωπο, θες σώμα, θες κορμί, θες γραμμή. Ο number one γαμπρός της περιφέρειας. Ναι, εσένα έχει υπόψη την Παπαρίζο το τραγουδί στην Eurovision. Βρε, η Λυσιστράτη είναι δύσκολη, βρε. Δεν πέφτει με τέτοια. Ρε χαϊβανο. Το θέμα είναι να πέσει κάποιον. Οποιαδήποτε. Τα υπόλοιπα μετά είναι εύκολα, θα έρθουν από μόνα τους. Γίνεται αυτό? Εξαρτάται. Από τι? Τι μου δίνεις? Φτάσαμε και στα παζάρια. Λοιπόν. Τις γυναίκες του χωριού σου πίσω δεν σου φτάνουν. Τι λέει ρε. Τι με πέρασε ρε. Ψίχουλα είναι αυτά, σπουργίτη είμαι. 2 χρόνια ανακοχή. Και το πρωτάθλημα για την ομάδα του χωριού σας. Καλά είναι. Για αρχή καλά νομίζω είναι. Πάμε στα δύσκολα τώρα. Οι Γερμανοί. Τι? Θα υπογράψουμε εμάς. Με σκοτώνεις. Έλα, εντάξει, μην ανησυχείς. Θα πάρεις το 5% αν κάτσεις ήσυχος, σαν καλό παιδάκι. 5, μόνο 5. 20 και βλέπουμε. No problem, ρε. Αλλά θα σου χρειαστούν τόσα λεφτά στη φυλακή. Τι θα τα κάνεις? Α, δεν ξέρεις, δεν σου είπα. Ο Κινησίας μας είπε τι σχεδιάζει για το δάσος. Καλή σκέψη, καλή. Αλλά υπολόγισης χωρίς το ξενοδόχο μεγάλο. 10 και κλείσαμε, τι λες? 7,5 τελευταία προσφορά. Όσα και τον boys. Εντάξει. Τι να σε κάνω, με βρήκες στην ανάγκη. Και πότε θα ενεργήσεις? Σήμερα. Μην πάει χαμένη περιποίηση σώματος που έκανα. Let's go, boys. Let's go, man. Let's go, hey! Και για να μην ξεχνιόμαστε. Κινησία! Με φώναξες, δήμαρχε! Βλέπω εκτός από μικρό μυαλό έχεις και μεγάλο στόμα. Αλήθεια, δεν το είχα προσέξει. Για να δω, να και κάτι άλλο μεγάλο που έχεις. Πού τι. Το χέρι μου στο σβέρκο σου. Σήμερα θα γίνει το σώσε. Το σώσε, καλό σε, πληροφορίες δώσε. Ο όμορφος τρασίμαχος, Μεσίνα Λαρμάνι, θα έρθει για να φέρει προεδρικό φυρμάνι. Τα δάση για να αφήσουμε, τα σπίτια μας να δούμε και τους άντρες μας πάλι πιστά να υπηρετούμε. Το ποτάμι δεν γυρίζει, το νερό δεν σταματά και ο γόνος θα έχει πολύ ακόμα σταματά. Μα δεν είναι σακάλι, τη στιτή κορμοστασιά. Είναι φόβος κάθε άντρα να τον πούνε κερατά. Λυσιστράτη, το δασίμαχο τα λόγια να τα ακούς με προσοχή. Την εικόνα να ξεχάσεις, τα ποντίκια μην κοιτάς, να έχεις μόνο μέσα στο νου σου όλα αυτά που κυνηγάς. Αχ, τι δύσκολο το έργο της γυναίκας μαχητή. Θέλει τόσο να απολαύσει, μα τα κρύβει λογική. Είναι τώρα σοβαρό της έναν άντρα σαν γι' αυτόν, να τον βλέπει σαν εχθρό της και να μένει σταθερή. Λυσιστράτη, έχει πάντα στο μυαλό σου το προσώπο που σου πρέπει σαν γυναίκα αρχηγό. Μην ακίνητη και κοίτα, σκέψου και μην απαντάς. Και όταν σίγουρη πια είσαι, τότε μόνο να χτυπάς. Έρχεται, πάρε θέση και ό,τι και αν ακούσεις ψήθυρος να μην πέσει. Τα ψέματα τελειώσαν. Να ο Θράσος, προχωρεί. Τι ωραίος, αχ Θεέ μου, η Μάρη και καλή. Κοίτα τώρα. Ρε μου αρέσει πολύ ρε.
πολύ καλά μέχρι που πήγες εσύ. Κι από την ώρα που σε είδα έχω εντελώς τρελαθεί. Δεν είναι τους του μου κοπάνε σαν και σένα, αλλά κάτι έχω πάθει τελευταία και δεν είμαι καλά. Μαζί σου κόλλησα και δεν μπορώ αλήθεια να σκεφτώ πως σε γουστάρω και μπορώ πως μου σημαίνει αυτό. Πως πολλών καρδιναλίων και μεγάλο τουπέ. Φτιάξε καβάλα το ψηλό της παρήκτον αμανέ. Τελείσουμε καλή κάμα θέμα στο μπουκάλι λίγο. Από μικρούς τυπάδες μέχρι μαζεμένα πουρά. Παίζεις με όλους και με όλα ύπαρξη πάντως λες. Και θες να είναι οι επιθυμίες σου για αυτούς διαταγές. Πέρα του, δεν μπορώ, πέρα να πισταθώ. Σ' αυτό το κότσι φόρεμα που φοράς. Και στο ρυθμό που απόψε βγάλει το κονί σου κουνάς. Πέρα του, δεν μπορώ, πέρα να. Σακάκι! Γιαγιά! Γλίτσα! Χαιρετώ την πιο δροσερή άβρα του δάσους. Και εγώ το πιο γλυκομίλητο κίνδυνο του κάπου. Είμαστε μονοί. Από ό,τι βλέπω, όχι. Δεν θες να μιλήσουμε τετατέτ. Οκ, το έχω. Σίγουρα αφεντικό. Ναι. Πολύ καλύτερα. Δεν νομίζεις? Σ' ακούω. Ξέρεις γιατί έχω έρθει εδώ. Επομένως, τι άλλο να πω. Και εγώ τι άλλο θες να απαντήσω, Θρασίμαχε. Είμαστε αποφασισμένες. Το δάσος θα μείνει ως έχει. Ρε κούκλα μου, ρε μάτια μου, εγώ το καταλαβαίνω αυτό. Τον άντρα σου πρέπει να πείσεις. Δεν είσαι απεσταλμένος. Εγώ τσιράκι δεν είμαι κανενός. Και τότε αφού δεν ήρθες εκ μέρους του πρόβολου, τι γυρεύεις εδώ, τι θες να διαπραγματευτείς? Τίποτα, για σένα ήρθα. Τι εννοείς, Θρασίμαχε? Ξέρεις ότι διαφέρεις από όλες τις γυναίκες. Οι υπόλοιπες ενδιαφέρονται μόνο για τα νούσια πράγματα. Δεν καταλαβαίνουν από θυσίες, από αγώνες και ιδέες. Έχεις δίκιο. Όλο παράπονα είναι. Πότε το στρώμα δεν είναι μαλακό, πότε τη τσιμπάνε τα κουνουπιά, δεν μπορώ άλλο. Πρόβατα, Λυσιστράτη μου, πρόβατα. Μόνο λίγοι, ελάχιστοι μπορούν να τις ελέγξουν. Όπως εσύ. Και όπως εγώ. Τι θες να πεις, Θρασίμαχε? Η αλήθεια είναι ότι τόσο καιρό στην κουζίνα σου δεν φαινόσουν. Τώρα που σε βλέπω λίγο έτσι έξω, πώς να σου το πω, έχεις γίνει άλλος άνθρωπος, έγινες γυναίκα. Δηλαδή θες να πεις ότι όσες είναι μέσα στην κουζίνα τους δεν είναι γυναίκες? Έλα μωρή Λυσιστράτη, τώρα κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις, γυναικούλες. Ενώ εσύ... Τι? Εσύ είσαι το πρότυπο της γυναίκας. Όλα τα έχεις. Ομορφιά, χάρη, μυαλό. Πες μου κι άλλα. Κι άλλα. Όλη μέρα μάτια μου. Και όλη νύχτα. Ας μην μιλάμε και συνέχεια. Στο μυαλό μου είσαι. Γι' αυτό σου λέω πρέπει να συμμαχίσουμε. Θα γίνουμε παντοδύναμοι. Τίποτα δεν θα μας σταματάει. Και ο πρόβουλος? Κοίτα με στα αλήθεια. Κοίτα με στα μάτια και πες μου αλήθεια. Μπορείς να σκεφτείς τον πρόβουλο? Τον ποιον? Λέω κι εγώ. Ναι, αλλά πρέπει πρώτα να ρωτήσουν. Ποιον? Και οι γυναίκες? Είπαμε πρόβατα. Μας χρειάζονται όσο μπορούν να μας προσφέρουν. Μετά, καπούτ. Τι, τις θυσιάζουμε? Για το κοινό καλό. Ποιο κοινό? Το δικό μας κοινό εννοώ, Λυσιστράτη. Μην κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις. Ναι, αλλά... Δεν έχει αλλά. Οι αρχηγοί πρέπει να παίρνουν τολμηρές αποφάσεις. Τελείωσε. Όχι, επιμένω. Πρέπει πρώτα να ρωτήσω. Ποιον? Τις γυναίκες. Τα πρόβατα. Τι γίνεται, ρε? Μια πλακίτσα κάναμε, Λυσιστράτη, να σπάσει ο πάγος. Μην γίνεσαι κακιά τώρα. Υπογενή! Ταιριαλέων! Άδικα φωνάζεις, Θρασίμαχε. Μόνοι δεν ήθελες να είμαστε? Μόνοι μας είμαστε. Εσύ και εμείς. Και τώρα τι νομίζεις? Γκοτζάμ Θρασίμαχος, εγώ θα φοβηθώ αυτά τα μαϊμούνια? Τι, πρόβουλος είμαι εγώ? Τουλάχιστον ο πρόβουλος είχε την προαιρετικότητα να φύγει. Ενώ εσύ... Όχι ρε, όχι ρε. Ο Θρασίμαχος, κορίτσια. Εμπρός, δικό σας. Όχι ρε, όχι ρε. Καλημέρα, Κινησία. Πώς πάει? Συμβαίνει κάτι? Μήπως είχες νέα από τη Μυρίνη? Απ' τη Μυρίνη, μήπως ξέρετε κάτι? Τι να ξέρουμε, βρε αδερφέ. Ούτε τις δικές μας δεν μπορούμε να φέρουμε βόλτα. Αχ, ρε Δήμαρχε, τι μου έκανες? 2 μήνες παντρεμένος και όταν ύπαντρος τέτοια βροχιά. Ο Δήμαρχος, τι σχέση έχει αυτός με την τρέλα των γυναικών μας? Αλλά δεν φταίει κανείς άλλος. Εγώ που τρέχω για το σκυλάκι να σου κάνω τα θελήματα. Να κατασκοπεύσω τους κατομερίτες, να λαδώσω τους Γερμανούς. Τι είπε τώρα? Και τι κερδίζω? Και το σπίτι μου άδειο και ο σβέρκος μου πονεμένος. Άκου εκεί πράγματα. Μια πιθανή άνθρωπος τόσο βαρύ χέρι. Οι Γερμανοί
Τι σχέση έχουν αυτοί με την κατάληψη του δάσους? Αχ, Μυρίνη μου, τι δουλειά έχουμε εμείς με τα σχέδια των μεγάλων. Γύρνα εσύ και εγώ να, σορκίζομαι σε ποτήρι που κρατώ ότι δεν τον αφήσω να κάψει το δάσος. Κινησία, τι λες, μίλα καθαρά. Άστον. Το κρασί θα μας πει την αλήθεια που η λογική μας έκρυβε τόσο καιρό. Τι δική μας, τι δική τους. Καμένη γη θα παραλάβουμε. Άρε δήμαρχε, για ένα πείσμα έκανε στο χωριό μας μοναστήρι. Και ο θρασίμαχος στο κόλπο. Μέχρι το κεφάλι χωμένος. Τι του υποσχέθηκε ο δήμαρχος, ένας θεός ξέρει. Πάντως, δεν τον είδα να καταφέρνει και πολλά. Τον επέστρεφα να το κατομέρει σηκωτό. Τα ξέρουν οι κατομερίτες αυτά. Ούτε ο ίδιος μου ίσκιος δεν πρέπει να τα μάθει. Έτσι μου είπε ο δήμαρχος. Γι' αυτό και εγώ περπατάω πάντα στον ήλιο. Για να έχω το κεφάλι μου ήσυχο. Τι λέει? Το θέμα είναι τι είπε ήδη. Τώρα ξεκαθάρισαν όλα. Ώστε έτσι, δήμαρχε. Τώρα τι κάνουμε? Αυτό που έπρεπε να έχουμε κάνει εδώ και καιρό. Ερμαρίων, βάλε στα πόδια σου φτερά, πήγαινε στους κατομερίτες και πες τους όλα τα νέα. Και εμείς θα μαζέψουμε τους δικούς μας και βούρ για το σπίτι του δημάρχου. Απόψε θα γίνει... Του δάσους! Όχι, δεν θέλω να πάω σχολείο, αφήστε με. Λυσιστράτη, Λυσιστράτη! Τι συμβαίνει, Καλονίκη? Έρχονται! Ποιοι? Όλοι! Όταν εννοείς όλοι, εννοώ όλοι. Λυσιστράτη, έφτασε η ώρα. Το θέμα είναι, έφτασε η ώρα της νίκης ή της ήττας. Φώναξε τες. Ελάτε, γυναίκες. Λοιπόν, γυναίκες, σας θέλω έτοιμες και αποφασιστικές. Είμαστε τόσο κοντά στο στόχο μας. Ο οποίος είναι... Μα δουλεύεις, Βρανδροδούλη. Τι κάνουμε τόσες μέρες αγκαλιά με τα βέτα? Τις κάποιες. Να σώσουμε το δάσος. Θυμάσαι? Εγώ βασικά μια απόχη και κάτι πεταλούδες συγκράτησα. Και εμείς ένα φούρναρι. Θες να το συζητήσουμε τώρα? Α, δεν θα βγάλουμε άκρη. Λοιπόν, θυμάστε τουλάχιστον τι πρέπει να κάνετε τώρα. Ναι! Ας το ελπίσουμε. Θάρρος, Λυσιστράτη, θάρρος. Καλώς τους. Κάλλια αργά παρά ποτέ. Τι έγινε, παιδιά, ας μιλήσει κάποιος. Να εγώ. Δηλαδή εμείς... Και εσείς. Βασικά αυτοί. Τι θα γίνει, καλέ? Την προσωπική αντωνυμία θα κλείνουμε. Δεν έχει κάποιος το θάρρος να μιλήσει? Ή έχετε δώσει και αυτό το δικαίωμα στους αξιότιμους κύριους δημάρχους σας? Ήρθαμε εδώ Με ένα σκοπό, χωρίς κανέναν πιο αρχηγό. Και σας το λέμε ειλικρινά, όποιος ζητά πάρα πολλά. Κάνει στο τέλος και όσο αγαπά. τα ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα. Μου τα πες με το πρώτο μου το γάλα. Ό,τι λέμε είναι αλήθεια, σε τι να σας ορκιστώ? Να αλλάζω για ένα χρόνο δίχως πάνε στο μωρό. Όταν θα με χάσεις, τα παρακαλάς. Λόγια θα μου τάξεις, μα δεν με ξεγελάς. Τον δήμαρχο στα παζάρια τα πληρώνουμε εμείς. Με φωτιά στα φρένα και μας έμεινε το γκάζι. Με ταχύτητες μεγάλες, μοναχά η γη αλλάζει. Ο λαός χειραγωγείται σαν ένα άκακο αρνί που δεν ξέρει ότι οι βοσκοί του ετοιμάζουν σφαγή. Όλοι γύρω συμφωνούμε και δηλώνουμε μαζί. Είναι ο πόλεμος μαυρίλα και η ειρήνη είναι η ζωή. Γι' αυτό τίνουμε το χέρι. Και αν θέλετε κι εσείς, τούτη κίνηση ας φέρει την ενότητα ευθύς. Πες μου, Λυσιστράτη, είναι αρκετές οι αποδείξεις που μας δείχνουν ή είναι άραγες αυτές? Να απαντήσω. Να χυμίξω. Περιμένω δυο καφιές. Αν κατάλαβα καλά, ζητάτε την επιστροφή μας. Ναι! Και ισχυρίζεστε ότι δεν έχετε κανένα δέσιμο με το κάψιμο του δάσους. Ακριβώς. Έστω. Αλλά αυτό δεν δικαιολογεί το γεγονός ότι τόσα χρόνια φαγώνεστε για το τίποτα. Και ότι έχετε αφήσει τη τύχη των χωριών μας στα χέρια των δημάρχων και ενίοτε γαϊδουριών. Αλήθεια, πού είναι αυτή? Είναι στα μετόπιστε. Α, σαν όλους τους γενναίους άντρες. Αχ, κοίτα που με καταντήσανε κοτσάμ δήμαρχο. Καλώς τους, καλώς τους. Αχ, ο έρμος τούτος τόπος. Σε τι κεφάλια βασίζεται? Έμαθα ζητάτε ανακοχή, αληθεύει? Ναι. Όμως έχουμε κάποιους όρους. Δεκτή. Πρώτον,
ειρήνη και ενότητα μεταξύ των χωριών. Ναι! Δεύτερον, το δάσος να ανήκει σε όλους. Ναι! Τρίτον, δεν χρειαζόμαστε ούτε Γερμανούς ούτε άλλους χρηματοδότες. Ναι! Τέταρτον, για να αναπτύξουμε τουριστικά αυτόν τον τόπο, πρέπει πρώτα να μάθουμε να τον αγαπάμε, να τον σεβόμαστε, να τον προστατεύουμε. Σύμφωνοι! Α, και η τελευταία πράξη του δράματος. Δώστε τα χέρια. Ελάτε τώρα, μην καθυστερείτε, δεν σας συμφέρει. Και πρόβουλε, αποχαιρέτα τη δημαρχία που χάνεις. Δηλαδή, Αυτή ήταν η τελευταία σου θητεία. ορίστε, και ο λαός μου, ποιος θα τους καθοδηγεί από εδώ και πέρα. Καταρχάς, ο λαός δεν είναι κανενός. Και κατά δεύτερον, δεν πιστεύεις πως και κάποιος άλλος πρέπει να πάρει το τιμόνι επιτέλους. Σαν ποιον δηλαδή. Κάποιος καλός συνάδελφος. Αθώος. Αγαθός. Κάποιος σαν... Όχι, αυτό πάει πολύ. Κινησία. Έχεις σκεφτεί ποτέ να θέσει υποψηφιότητα για δήμαρχος? Δηλαδή να γίνω πρόβουλος στη θέση του πρόβουλου. Ελπίζουμε πως όχι. Δηλαδή να γίνεις δήμαρχος. Τι λες? Δεν είναι κακή ιδέα, αλλά με μία προϋπόθεση. Ποια? Να γίνω δήμαρχος Κινησίας στη θέση του Κινησία. Θα αστιεύεσαι βέβαια. Ναι βρε δήμαρχε, ποιος θα μου μάθει τα κόλπα. Άσε που έχουμε και κάποια χρωστούμενα. Θυμάσαι? Ωραία, αφού το λύσαμε κι αυτό, εμπράς γυναίκες, βούρς στο ψητό. Και τώρα, μπορείς να ξαναγίνουμε όπως ήμασταν πριν. Να ξαναγίνεις η Λιστράτη που ξέρω και αγαπώ. Μόνο αν γίνεις κι εσύ ο πρόβουλος που γνώρισα και αγάπησα. Μην ανησυχείς, μαζί την αρχίσαμε αυτή την ιστορία, μαζί θα την τελειώσουμε. Και εσείς που ήρθατε εδώ, τη μάχη μας να δείτε, αν κάτι σας ενόχλησε, μη μας παρεξηγείτε. Είναι η αλήθεια δύσκολη να την αποδεχτούμε και η σάτυρα πιο δύσκολη για εσάς που την ακούτε. Και αν κάτι δεν σας άρεσε, δεν θέλουμε στεφάνι. Αυτό ανήκει στον αρχαίο κωμικό Αριστοφάνη. Από το Κυπαρίσι Ρεβενών, σας ευχόμαστε σε όλους σας καλό καλοκαίρι. Είμαστε τίποτα, δεν είμαστε. Το Γιαννάκη τραγούδι, άμα είναι όλα άλλα θα κάνει καλή. Και στις μέρες τρελαμπάρες να έχει ο άλλος όνειρος μας. Ανασπίσει παλιές, αναμένες μεθές, δεν μπορώ του μέλλοντος μας. Ένα και δύο, ένα, δυο, τρία, ένα και δύο, κάνουμε μαζώματα, σπίθες και κυκλώματα και παρέες λαμπρές. Θέλουμε λίγο να ευχαριστήσουμε τη σκηνοθέτησά μας, τη Θεοδούλα Λιάμπα. Μας βοήθησε πάρα πολύ. Και θα ρωτήσω πως τώρα και δεν μας κάνει δυνατό. Θέλω ένα πάρα πολύ δυνατό χειροκρότημα. Σε όλα τα παιδιά, μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα μπόρεσαν να μάθουν πολύ γρήγορα τα λόγια. Ήταν πολύ συνεπείς, το αγάπησαν, περάσαμε πάρα πολύ ωραία και το χειροκρότημα αξίζει σε αυτούς, γιατί αυτοί έκαναν όλη την προσπάθεια. Πολλά συγχαρητήρια σας δίνω, ήσασταν φοβεροί. Μπράβο. Είναι τα πρόσωπη ρε, αγωνάει και φάει. Φταίει απρόσωπη αγάπη που είχε βρει. Αλήθεια μας έχει όνομα, έχει σώμα και έχει στήλια. Και παπούσε με λαυτόνομα να σας δίνουν το υποκράτημα. Παιδιά, τα παιδιά. Α, και όλους. Η κυρία Ζωή πού είναι? Ήρθε η Ζωή.
Εμένα με ξέχασες. Μπράβο. Μπράβο σε όλα τα παιδιά. Πάρα πολύ καλά.